συνθήκης δοπαμίνης. Η σημερινή εκπομπή φέρει φυσικά τον τίτλο «Ο Ζελένσκι είναι πράκτορας της Ρωσίας και του Πούτιν» και πιστεύω ότι πάρα πολλοί κόσμος ήδη θα έχει απορρίσει με αυτήν τη δήλωσή μου. Πιστεύω ότι πάρα πολλοί θα μπουν στον πειρασμό να κάνουν dislike. Όσοι από εσάς με βλέπετε χρόνια βέβαια, κάντε ένα like, όχι dislike. Κάντε ένα like και ενοποιήστε αυτή την εκπομπή όπου πιστεύετε ότι θα πιάσει τόπο και θα δούμε σε λιγάκι βήμα-βήμα γιατί πιστεύω ότι ο Ζελένσκι είναι πράκτορας της Ρωσίας. Κάποιος λόγος θα υπάρχει. Βλέποντας και παρακολουθώντας από την αρχή την εξέλιξη αυτού του πολέμου, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, δεν χρειάζεται καν να επενθυμίσω ότι μερικοί φίλοι μου στέλνατε μηνύματα και μου λέγατε ότι εσύ, αυτοί παίζουν κανονικά ποδόσφαιρο, οι στοιχηματικές τους δουλεύουν κανονικά και ο κόσμος είχε απορρίσει και έλεγε τι γίνεται ρε, πώς γίνονται όλα αυτά τα πράγματα, πώς γίνεται να υπάρχει πόλεμος υποτίθεται εκεί πέρα και να δουλεύουν υποτυπωδώς να δουλεύουν όλα μια χαρά και να συνεχίζουν να δουλεύουν όλα μια χαρά. Είχα από τότε αρχίσει να έχω έτσι κάποιες βάσιμες υπόνοιες και υποψίες ότι κάτι παίζεται, αλλά φυσικά δεν περίμενα ποτέ ότι θα ήταν κάτι τέτοιο, γιατί είναι πάρα πολύ τελικά εύκολο, αν είσαι ο Βλάντιμιρ Πούτιν, να βγάλεις από τη μέση όλους σου τους αντιπάλους. Τι λες ρε Γιάννη? Ναι. Αλήθεια? Φυσικά. Αλήθεια τώρα? Μα φυσικά. Αν είσαι ο Βλάντιμιρ Πούτιν, τους αντιπάλους σου που είναι είτε εκτός Ρωσίας, είτε εντός Ρωσίας, είτε στην Ουκρανία, για όσους από εσάς πιστεύετε ότι αυτό δεν ισχύει, είτε ακόμα και στην Ισπανία, στη Γαλλία και στο Λονδίνο, βασικά και μέχρι την Νότια Κορέα και στην... Πού να κρυφτείς? Στην Ιαπωνία. Ο Πούτιν έχει τους καλύτερους πράκτορες στον κόσμο για να σε δολοφονήσουν με κάθε τρόπο που θα μπορούσε να φανταστείς. Τώρα, εδώ και πάρα πολύ καιρό, ταλανίζομαι πάρα πολύ έντονα και λέω πώς είναι δυνατόν να μην έχει πάρει κανείς γραμμή ότι ο Ζελένσκι πήγαινε έρχεται με τα αεροπλάνα, πάει στη Γαλλία, πάει στο Παρίσι, πάει από εδώ, πάει από εκεί, πάει στην Πολωνία. Το πιο απλό πράγμα θα ήταν π.χ. να γίνει κάποια στιγμή μια δεδομένη κατάρριψη. Δεν το συζητάω καν για απλή δολοφονία. Απλή δολοφονία. Εκεί που μένει. Πόσους φρούρους να έχει. Πόσα άτομα τον φυλάνε. Η δηλητηρία σχετικά θα ήταν πανεύκολη. Το αφήνω αυτό. Πόσο εύκολη θα μπορούσε να ήταν και μια κατάρριψη, έτσι, π.χ. ενός αεροπλάνου στο οποίο επιβαίνει ο Ζελένσκι. Πάλι πανεύκολη. Λοιπόν, γιατί δεν συμβαίνει το πράγμα? Γιατί δεν βλέπουμε τελικά τον Ζελένσκι να πεθαίνει? Για τους λόγους που εξήγησα σε προηγούμενες εκπομπές και που πάλι έπεσα μέσα και είχα δίκιο. Δηλαδή, ότι ο Ζελένσκι είναι ένας πράκτορας, ο οποίος δεν το λέμε διπλό, το λέμε και τριπλό. Δουλεύει και για τη Γερμανία, έχει δουλέψει και για την Αμερική, έχει δουλέψει τέλεια και για τη Ρωσία, έτσι, και κάνει ολονών τα χατήρια. Let me explain, να εξηγηθώ. Πώς είναι δυνατόν να πάρουν οι Ρώσοι όλη την Ανατολική Ουκρανία, όλη τη Δυτική να την πάρουν εταιρείες Αμερικής και αυτοί οι δύο να εχθρεύονται μεταξύ τους, οι Ρώσοι και οι Αμερικάνοι, και ουσιαστικά διαιρούν, σφάζουν και κόβουν στα δύο. Να είμαστε και πάλι, είχαμε για λίγο μία διακοπή στο Wi-Fi ξανά, άλλη μία από τις πολλές παράξενες όταν κάνω live από το κινητό. Λοιπόν, σας έλεγα ότι ο πιο εύκολος τρόπος για να βγάλεις από τη μέση, έτσι, τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι θα ήταν αυτός. Δείτε λίγο εδώ μια λίστα τώρα για να καταλάβετε ότι αν ήθελε όντως ο Βλάντιμιρ Πούτιν, είναι όντως ο Βλάντιμιρ Πούτιν, να τον βγάλει από τη μέση, θα μπορούσε να κάνει αυτό εδώ. Ακούστε, 38 Ρώσοι επιχειρηματίες και ολιγάρχες κοντά στο Κρεμλίνο πέθαναν κάτω από μυστηριώδεις συνθήκες μεταξύ του 2014 και του 2017. Και αυτό που σας διαβάζω τώρα είναι μέχρι το 2017. Εντάξει, δηλαδή, λίγο μερικοί να συνέλθουμε. Πώς γίνεται ο Ζελένσκι υποτίθεται να έχει σκαπουλάρει και να την έχει γλιτώσει και από ομάδες όπως π.χ. είναι η Βάγνερ μέχρι και η Σπέτσνας, δηλαδή δεν μπορεί ο Ζελένσκι να είναι ο Iron Man. Έτσι, δεν μπορεί ο Ζελένσκι να είναι ο Iron Man. Αποκλείεται ο Ζελένσκι να είναι ο Iron Man. Αποκλείεται ο Ζελένσκι εκεί που ταξιδεύει, εκεί που πηγαίνει,
να μην υπάρχουν Ρώσοι πράκτορες και φυσικά να μην μπορούν να τον βγάλουν από τη μέση. Για όνομα του Θεού, δεν λέμε να τον βγάλουν από τη μέση, έτσι. Αλλά λέμε το βασικό. Έτσι. Ότι αν όντως υπήρχε ανάγκη αυτός ο ηθοποιός να βγει από τη μέση, νομίζω πως θα τον είχαν βγάλει ήδη από τη μέση. Ουσιαστικά, τι δεν καταλαβαίνετε, και οι Ρώσοι και οι Αμερικάνοι κάνουν τέλεια τη δουλειά τους χρησιμοποιώντας τον Ζελένσκι. Απόδειξη. Πήγε στην Γαλλία, παραβρέθηκε με τον Μακρόν, με τον Τραμπ και δεν έγινε τίποτα. Κανείς δεν τον πείραξε πάλι τον Ζελένσκι, ούτε τριχούλα. Πώς το εξηγείτε? Γράψτε μου στα σχόλια. Πώς το εξηγείτε? Γιατί επιβιώνει συνεχώς ο Ζελένσκι? Γιατί όπου και να πάει δεν υπάρχει καμία ουσιαστική απειλή κατά της ζωής του? Τόσο άτρωτος είναι δηλαδή πια? Συνεχίζουμε. Έτσι, 38 ολιγάρχες νεκροί. Διάστημα 14-17. Μόλις 3 χρόνια. Μέχρι σήμερα έχουν δολοφονηθεί πολύ περισσότεροι αντίπαλοι του Πούτιν. Λοιπόν, το φαινόμενο λέει ονομάστηκε σύνδρομο ευνίδιου ρωσικού θανάτου ή σύνδρομο ευνίδιου θανάτου ολιγαρχών, γιατί υπάρχουν και στοιχεία. Ο Ιγκόρ Βολομπούγεφ, ο γεννημένος στην Ουκρανία πρώην αντιπρόεδρος της Gazprom Bank, ο οποίος έφυγε από τη Ρωσία στο ξέσπασμα της ρωσικής εισβολής του 22 στην Ουκρανία και εντάχθηκε στη Λεγεώνα της Ελευθερίας της Ρωσίας, είπε σε δική του συνέντευξη στο Insider ότι νόμιζε ότι ο πρώην συνάδελφός του είχε δολοφονήσει, την οικογένειά του είχε δολοφονήσει τα μέλη της οικογένειάς του. Συνεχίζουμε. Σεργέη Πρωτοσένια, ο οποίος δεν ήταν στην Ισπανία όταν οι γονείς και οι αδερφοί του βρέθηκαν νεκροί στο Γιορέτ Ντεμάρ, δήλωσε ότι ο πατέρας του δεν μπορεί να ήταν δράστης και δολοφόνος, αλλά ότι οι γονείς και οι αδερφοί του δολοφονήθηκαν από κάποιον άλλον. Δηλαδή, αν θέλει ο Πούτιν να σε βγάλει από τη μέση, σε βγάζει από τη μέση. Γιατί λοιπόν εδώ πέρα βλέπουμε ότι δεν συμβαίνει το ίδιο με τον αθάνατο Ζελένσκι? Ο Πρωτοσένια ήταν ο πρώην διευθύνων σύμβουλος του κολοσσού φυσικού αερίου Novatek, ο οποίος δημοσίευσε μια δήλωση λέγοντας ότι ήταν πραγματικός οικογενειάρχης και κάλεσε τις ισπανικές αρχές να διεξαγάγουν ενδελεχή και αμερόληπτη έρευνα. Δεν πρόκειται φυσικά να βγάλουν τίποτα απολύτως. Ραβίλ Μαγκάνοφ, πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας Πετρελαίου Lukoil, έπεσε από το παράθυρο του νοσοκομείου του Κρεμλίνου κάτω από ύποπτες συνθήκες, σύμφωνα με αναφορές. Οι κάμερες κλειστού κυκλώματος τηλεόρασης είχαν σβήσει για επισκευές. Ο πρόεδρος Πούτιν επισκεπτόταν το νοσοκομείο την ίδια μέρα και οι συνεργάτες του δεν πίστευαν ότι είχε αυτοκτονήσει. Αυτό με τον Ραβίλ Μαγκάνοφ με ξεπερνάει. Πάρα πολύ με ξεπερνάει. Οι κάμερες κλειστού κυκλώματος τηλεόρασης είχαν σβήσει για επισκευές. Κοίτα να δεις, κοίτα να δεις. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή έτυχε να είναι. Εκείνη τη στιγμή δεν δούλευαν οι κάμερες στο νοσοκομείο και εκείνη τη στιγμή, έτσι, όλος τυχαίως βρέθηκε να δολοφονηθεί ο Ραβίλ Μαγκάνοφ. Εντάξει, επαναλαμβάνω, πρόεδρος της Εθνικής Εταιρείας Πετρελαίου Lukoil. 30 Ιανουαρίου λέει. 60χρονος Λεωνίτ Σούλμαν, άλλο παράδειγμα, επικεφαλής μεταφορών για τον ρωσικό ενεργειακό γίγαντα Gazprom, επίσης βρέθηκε νεκρός. Τρίτη διακοπή. Λοιπόν, που είχαμε μείνει στον 60χρονο, κάνουν ό,τι μπορούν για να ρίξουν τις προβολές, δεν πειράζει. Ο 60χρονος λοιπόν Λεωνίτ Σούλμαν, επικεφαλής μεταφορών για τον ρωσικό ενεργειακό γίγαντα Gazprom, νεκρός με ένα σημείωμα. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τα πιστέψω όλα αυτά. Βέβαια, υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι οι οποίοι πείθονται ευκολόπιστοι. Εγώ δεν μπορώ να τα πιστέψω. Συνεχίζουμε. Ο επιχειρηματίας και επικριτής της ρωσικής ομοσπονδιακής κυβέρνησης Bill Browder είπε ότι ο Πούτιν διατάζει προσωπικά εκτελέσεις σημενών στελεχών επιχειρήσεων σε κρίσιμους τομείς που πιστεύει ότι δεν είναι από αυτούς που λένε ναι σε όλα, yes men, και εκφοβίζει τους διαδόχους τους με απειλές θανάτου ή βίας. Έχω πει στο παρελθόν, έτσι, ότι ο Βλάντιμιρ Πούτιν, καλός ή κακός, δεν θα μπορούσε να ανέβει εκεί πάνω που ανέβηκε και δεν θα μπορούσε να κρατήσει τον θόκο αυτόν αν δεν διέταζε συγκεκριμένες δολοφονίες αντιφρονούντων. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτό, όσο και αν φαίνεται παράξενο. Γιατί, καλός ή κακός, για να παραμείνεις στην εξουσία πρέπει να βγάζεις από τη μέση συνεχώς
αυτούς οι οποίοι σου γίνονται αγκάθια. Συμφωνείτε? Συμφωνείτε. Ωραία. Αυτό και πάλι που δεν μπορώ να καταλάβω, θα το πω για άλλη μια φορά, είναι πώς γίνεται να μην έχει μπορέσει ο Βλάντιμιρ Πούτιν όλα αυτά τα χρόνια, από το 21-22 δηλαδή που έχουμε μπει γερά σε σκηνικά πολεμικών επιχειρήσεων, πώς δεν έχει μπορέσει μέχρι στιγμής να βγάλει από τη μέση τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Πώς γίνεται αυτό? Γιατί δεν έχει επαρκείς πράκτορες? Δεν χρειάζεται να σας πω καν ούτε για ρουκέτες, έτσι, ούτε για οπλικά συστήματα που έχουν οι Ρώσοι στο διάστημα. Έχουμε κάνει εκπομπή και γι' αυτό, έτσι. Αν δεν την έχετε δει. Λοιπόν, οι Ρώσοι διαθέτουν, όταν λέμε διάστημα δεν εννοούμε έξω από τη γη, εντάξει, διάστημα. Έχουν και εκεί, υποτίθεται, πολύ δυνατά πυραυλικά συστήματα. Μεταξύ των οποίων υποτίθεται λένε λέιζερ, ρουκέτες και το καθεξής. Πώς λοιπόν εξηγείται ότι δεν μπορούν να βγάλουν από τη μέση έναν απλό Βολοντίμιρ Ζελένσκι? Πώς το εξηγείτε εσείς? Γράψτε μου στα σχόλια από κάτω. Είναι φυσιολογικό αυτό? Είναι λογικό? Εσείς πώς το κρίνετε? 3,5-4 χρόνια πλέον τώρα να πηγαίνει έρχεται ο Ζελένσκι να κάνει ταξίδια σε ολόκληρη την Ευρώπη, να μπαινοβγαίνει στην Ουκρανία, μόνο που δεν μπαινοβγαίνει στην Μόσχα, σαν να το έχει κάνει και σπίτι του, και ουσιαστικά για μένα βάση λογικής, δεν λέω ότι τα ξέρω όλα, αλλά βάση πολεμικής λογικής, στρατηγικής, τακτικής λογικής, προκύπτει ένα και μόνο ασφαλές συμπέρασμα. Ότι αν δεν τον έχουν βγάλει από τη μέση μέχρι στιγμής ο Ζελένσκι, είναι γιατί τον χρειάζονται, και όχι μόνο οι Αμερικάνοι και οι Ρώσοι, τον χρειάζονται για να μπορέσουν να συνεχίσουν τον κατακερματισμό και το κομμάτιασμα της Ουκρανίας. Και κάτι ακόμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλω να το πω σήμερα, μιας και μου δίνεται αυτή η ευκαιρία, ξεκολλήστε μερικοί επιτέλους να πιστεύετε ότι επειδή αυτή η σκατόφατσα μπήκε όπως μπήκε στον θόκο της Ουκρανίας, πήρε λοιπόν τα ενία. Πώς τα πήρε? Του τα δώσανε, εντάξει, κάποιοι για τους οποίους έκανα εκπομπή και μου την κυτρίνησε ο αλγόριθμος την εκπομπή, δηλαδή την έβγαλε knockout, δεν του άρεσε. Έκανα μια εκπομπή για αυτούς που είναι στην Αμερική τώρα και την κυβερνάνε, αυτούς τους κάποιους, και την εκπομπή ο αλγόριθμος μου την κυτρίνησε, ότι ξέρεις κάτι, δεν μου άρεσε αυτή η εκπομπή που ανέβασες. Γιατί δεν σου άρεσε αυτή η εκπομπή που ανέβασα? Γιατί έλεγα ότι αυτοί οι τρελαμένοι οι τύποι που πιστεύουν σε μεταποκαλυπτικά σενάρια, έτσι, κάνουν κουμάντο παντού. Λοιπόν, κάνουν κουμάντο και στην Ουκρανία και έχουν πείσει, προσέξτε, έχουν πείσει την ανθρωπότητα, η οποία ανθρωπότητα, να σας το σπίτι, πιστεύετε όλοι κατά μέσο όρο ότι οι Ουκρανές είναι οι πιο όμορφες γυναίκες στον κόσμο ή από τις πιο όμορφες γυναίκες στον κόσμο, αλλά όλος τυχαίως ξαφνικά έχουν γίνει οι πιο χειρότερες στον πλανήτη μαζί με τους άνδρες τους. Γιατί σας δείχνουν όλη μέρα, σας προπαγανδίζουν, σας καταστρέφουν τα εγκεφαλικά κύτταρα οι τηλεοράσεις όλη την ημέρα, δείχνοντας αυτόν τον αχρίο, τον ασχημομούρη, τον κοντοπίθαρο, τον πράκτορα, και ο κόσμος το πιστεύει. Σου λέει έτσι είναι όλοι οι Ουκρανοί, σαν τον Ζελένσκι. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή να μιλήσω και να πω ότι όχι, οι Ουκρανοί δεν είναι όπως ο Ζελένσκι. Οι Ουκρανοί δεν είναι αυτή η φάρα. Ο Ζελένσκι ανήκει σε άλλη φάρα. Στα σχόλια από κάτω μετά περιμένω να μου γράψετε από πού είναι, και ξέρετε πάρα πολύ καλά από πού είναι, είμαι σίγουρος, γιατί έχω δει σε προηγούμενες εκπομπές ανάλογα σχόλια. Λοιπόν, δεν θα συμβεί αυτό σήμερα, δεν χρειάζεται να πω από πού είναι, γιατί όποτε λέω από πού είναι και σε ποιους ανήκει, κλακ, μου κόβουν την εκπομπή. Λοιπόν, εγώ το μόνο που θα πω ξανά είναι ότι οι Ουκρανές, οι Ουκρανοί και τα παιδιά της Ουκρανίας δεν έχουν καμία σχέση με τον Ζελένσκι. Είναι μέρα με τη νύχτα. Τα λέω όσοι τα δουν. 50, 100, 200, 1000, 2000. Μου αρκεί εμένα αυτό. Για μένα είναι ηθική ικανοποίηση απέναντι στην γεωπολιτική, απέναντι στην στρατηγική, απέναντι στην κοινωνιολογία, απέναντι στην πολιτική επιστήμη, να λέμε την αλήθεια για ένα λαό. Ένα λαό ο οποίος έχει κατηγορηθεί ότι ασκεί διάφορες τελετές
σκοτεινές και μαύρες. Εν τω μεταξύ, οι άνθρωποι ως επιτοπλίστων, αν δείτε, είναι είτε καθολικοί είτε χριστιανοί ορθόδοξοι. Τώρα, με ποιους είχαν πάει με το μέρος στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, μη μου λέτε εμένα τούμπανα που ανήκουν πριν από 100 χρόνια και 80 χρόνια. Εδώ, τώρα που μιλάμε, τώρα. Ούτε θα μου πείτε για τους ηλίθιους, τους 5-10 που είχαν βάλει, όσοι τους βάλανε. Είτε τους βάλανε οι Ρώσοι, είτε τους βάλανε οι Αμερικάνοι να τραμπουκίσουν το ρωσικό στοιχείο. Αυτά είναι, τα έχω εξηγήσει σε άλλες εκπομπές, έτσι. Τα έχω εξηγήσει. Δεν χρειάζεται σήμερα πάλι. Και δεν πρόκειται να απαντήσω σε κανένα σχόλιο, παιδιά. Σας το λέω τώρα. Δεν πρόκειται να απαντήσω σε κανένα στο σχόλιο. Θα τα αφήσω τα σχόλια ανοιχτά. Δεν θα μπω στη διαδικασία να διαβάσω κανένα στο σχόλιο. Γιατί οι μισοί είναι κάφροι. Μου γράφουν ότι οι Ουκρανοί είναι σαν το Ζελένσκι και είναι χαζάρι και είναι αυτά. Όχι, φίλε μου. Οι Ουκρανοί είναι ξανθοί, είναι χριστιανοί, είναι πανέμορφος εργατικός λαός. Σου έχουν καταστρέψει τον ήδη μισό εγκέφαλο που είχες, γιατί δεν είχες. Έτσι. Οι Ουκρανοί είναι ένας πανέμορφος ειρηνικός λαός, τον οποίον τον κατέστρεψαν, τον οποίον τον έβαλαν στη μέση, υπέραν του Ατλαντικού, και οι Ρώσοι και τον διαμέλυσαν. Και ξέρεις γιατί? Γιατί σηκώθηκαν ένα πρωί και πάνε ότι εμείς δεν ανήκουμε στη Ρωσία σαν πολίτες. Δεν ανήκουμε στη Ρωσία, δεν θέλουμε να ανήκουμε, θέλουμε τα ιδεώδη της Δύσης. Έτσι, τα ιδεώδη της Δύσης. Βρήκαν όμως λοιπόν και τα γεράκια της Αμερικής ευκαιρία, την άρπαξαν και είπαν ωραία, ας τους δώσουμε όπλα, αλλά θα τους πάρουμε τα πάντα. Ό,τι έχουν σε γη θα τους την πάρουμε με διάφορες συμβάσεις και αυτοί ας ψοφήσουν της πείνας όσο αντέξουν. Ένας ολόκληρος λαός. Το λέω και τρελαίνομαι. Μου γυρίζει το μάτι. Θα μπορούσαν άνετα να το κάνουν αυτό και σε μια άλλη οποιαδήποτε χώρα. Γιατί συγκεκριμένα στην Ουκρανία, ξέρετε γιατί έχει σημασία αυτό? Γιατί έμεινε ξεκρέμαστη. Δεν ανήκε κάπου. Πουθενά. Ούτε Ευρώπη, ούτε ΝΑΤΟ, ούτε συμμάχους είχε. Δεν είχε σύμμαχο. Δεν είχε σύμμαχο που να ενεργοποιήσει κάποια συμφωνία και να πει αν τυχόν γίνει επίθεση στην Ουκρανία, π.χ. το Καζακστάν, το Αζερμπαϊτζάν, λέω τώρα, η Τουρκία θα απαντήσει στη Ρωσία. Τίποτα. Ήταν η καλύτερη χώρα και απορώ πως δεν είχε αντέξει. Σειρά μετά από αυτούς, να ξέρετε, φαίνεται ποιοι θα έχουν. Φαίνεται. Μετά τους Ουκρανούς. Δεν φαίνεται? Οι Αρμένοι, οι Γεωργιανοί και οι Μολδαβοί. Να το ξαναπώ. Οι Αρμένοι, οι Μολδαβοί, εντάξει, και οι Γεωργιανοί. Γιατί και αυτοί δεν ανήκουν πουθενά. Και αυτοί δεν ανήκουν σε κάποιο τόξο ασφαλείας. Εντάξει. Γιατί οι άλλοι είναι συσπηρωμένοι, ανήκουν κάπου. Οι Ρώσοι είναι τεράστια χώρα. Τεράστια χώρα. Οι Αμερικάνοι το ίδιο. Ομοίως και το ΝΑΤΟ. Ομοίως και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ποιος θα τους υπερασπιστεί όλους αυτούς? Απάντηση. Κανείς. Κανείς. Τόσο εύκολα λοιπόν, με λογική, συμπεραίνει κάποιος ότι αν ήθελαν μέχρι στιγμής αυτή η μαϊμουδόφατσα να βγει από τη μέση, θα το είχαν κάνει ήδη. Και πρώτοι θα το είχαν κάνει οι μυστικοί πράκτορες της Ρωσίας, ανεξάρτητα από το πόσο μας λένε κάποιοι ότι έχει προστασία και ότι οι Ρώσοι προσπάθησαν να τον βγάλουν από τη μέση και δεν τα κατάφεραν και λέει πάνω από 10 φορές έγινε απόπειρα δολοφονίας. Τούμπανα. Δεν πιστεύω με τίποτα όμως ότι οι Ρώσοι συγκεκριμένα που έχουν εφεύρει μέχρι στιγμής μαζί με τους Κινέζους 8.562 τρόπους να σε σκοτώσουν, έτσι, να σε βγάλουν από τη μέση με οποιονδήποτε τρόπο, δεν θα κατάφεραν να κάνουν το ίδιο και στο Ζελένσκι. Εντάξει. Για ποιο λόγο κάνουμε εκπομπή σήμερα? Είδατε τι έγινε στη Συρία, Είχα δίκαιο για τη Συρία ότι τους
Αλαουίτες, θα τους φάνε λάχανο οι Σούνοι, η σκληροπυρηνική του Ισλάμ. Είχα δίκιο. Και σε αυτό επιβεβαιώθηκα. Γιατί το είχα πει. Μόλις θα φύγουν οι Ρώσοι, όπως είχε γίνει και με τον Πόντο, θα βρούνε ευκαιρία και θα ξεκινήσουν να κάνουν γενοκτονίες οι άλλοι. Έπεσα μέσα. Δείτε μόνο τι γίνεται τώρα στη Συρία. Για να μην λέτε μερικοί θετικέ, έτσι θετικέ αλλιώς. Γράψτε μου τη γνώμη σας, γράψτε την για να διαβάσουν άλλοι. Εγώ έχω τη γνώμη μου, δεν αλλάζω με τίποτα, είμαι κάθετος σε όλα. Μπορείτε κάτω από το βίντεο να κάνετε διάλογο, αντίλογο, ό,τι θέλετε μεταξύ σας. Εγώ δεν θα πω με τίποτα. Με τίποτα. Σε αντιπαράθεση για το θέμα της Ουκρανίας, με τίποτα. Θεωρώ ότι έτσι έχουν τα πράγματα. Γιατί αν δεν ήταν έτσι τα πράγματα, θα έπρεπε ο Ζελένσκι ήδη να μιζεί, έτσι, και να βλέπουμε άλλα πράγματα. Όσο λοιπόν ο Ζελένσκι ζει, κάνει τη δουλειά του και ο Τραμπ, κάνει τη δουλειά του και ο Πούτιν και είναι όλοι ευτυχισμένοι. Μοιράζουν την πίτα και, επαναλαμβάνω, συνεχίζουν, δεν πέφτει σφαίρα μέχρι στιγμής. Εντάξει, μέχρι στιγμής δεν έχει πέσει μια σφαίρα. Πέμπτη φορά που με κόβουν. Τέταρτη φορά, δεν ξέρω πόσες φορές με έκοψαν, παιδιά. Φοβερό αυτό το πράγμα. Για όσους είστε μέσα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θα κάνω ούτως ή άλλως, σκόπευα να κάνω επίλογο. Να κλείσουν την εκπομπή. Έτσι έχουν τα πράγματα. Αυτή είναι η άποψή μου. Αυτά βλέπουμε γεωπολιτικά να συμβαίνουν. Όπως έλεγα και πριν, μοιράζουν την πίτα. Οι Ρώσοι με τους Αμερικάνους, ο Τραμπ με τον Πούτιν. Τώρα είναι και ευκαιρία. Τώρα είναι και ευκαιρία. Σε περίπτωση που δεν το έχετε πάρει ακόμα γραμμή, και τη Ρωσία και την Αμερική, αυτήν τη στιγμή που μιλάμε τώρα, την κυβερνούν φονταμενταλιστές. Πρέπει να το καταλάβετε αυτό το πράγμα. Θα το κάνω και σε επόμενη εκπομπή φυσικά, ανάλυση. Και στην Αμερική, τώρα που μιλάμε, και στη Ρωσία κυβερνάνε φονταμενταλιστές. Ξέρετε τι σημαίνει αυτή η λέξη? Όσοι είστε μορφωμένοι θα ξέρετε. Το ίδιο που συμβαίνει και στο Αφγανιστάν, το ίδιο που συμβαίνει και στο Ιράν, συμβαίνει και στην Αμερική και στη Ρωσία. Μιλάμε για 4 νευραλγικές περιοχές δηλαδή του πλανήτη, και μία ακόμα είναι η Βόρεια Κορέα, πέμπτη, που δεν τις αφήνουν κάποιοι. Ποιοι είναι αυτοί? Κάποιοι να πάρουν ανάσα. Βάλτε λοιπόν το μυαλό σας και σκεφτείτε τι συμβαίνει πάνω σε αυτόν τον όμορφο πλανήτη. Δεν χρειάζεται να σας πω ότι η 6η χώρα που έχει φονταμενταλισμό, ενώ ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η Ελλάδα. Like, κοινοποίηση στα social media, WhatsApp, Messenger, Viber. Γράψτε μου σχόλια και φυσικά χτυπήστε καμπανάκι για τις επόμενες εκπομπές. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω ότι τους πιο πολλούς από εσάς, τους θετικούς μου τουλάχιστον, για άλλη μια φορά τους κάλυψα και δυστυχώς για άλλη μια φορά επιβεβαιώθηκα για αυτά που συμβαίνουν στη Συρία. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Στο επανειδήν.